Είμαστε εδώ στις εγκαταστάσεις που γίνονται Πανελλήνιες ημέρες νεολαίας. Γίνεται κάθε χρόνο αυτή την εποχή. Είναι η χαρά της ποδηλασίας, γιατί είναι η χαρά του παιδιού. Ξεκινάνε από παιδιά από ηλικίας 7 ετών και διαγωνίζονται με παιγνιώδη μορφή πάντα σε αυτό το χώρο που βλέπετε εδώ, τον ευχάριστο και τον υπέροχο. Προσπαθούν με δεξιότητες και με χαμόγελο να καταφέρουν κάποιες δοκιμασίες που θα τους πάνε και θα τους εξελίξουν στο χώρο της ποδηλασίας αργότερα. Εδώ είναι το πρώτο στάδιο, η χαρά, η ευτυχία, να μιλάνε μεταξύ τους, να γελάνε, να παίζουν, να μείνουν το βράδυ όλα μαζί, να φάνε όλα μαζί το μεσημέρι και το βράδυ. Και όλο αυτό τους κάνει να ενταχθούν πολύ ωραία και στο χώρο της ποδηλασίας αλλά και στο χώρο της κοινωνίας μας, που τα εντάσσει σε ένα πολύ ωραίο ομαδικό πνεύμα. Ευχαριστώ. Εκπληκτική διοργάνωση, όπως πάντα οι μέρες νεολαίας είναι κάτι που περιμένουμε όλοι μας για τους μικρούς αθλητές. Πιστεύω ότι είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία που έχει ξεκινήσει εδώ και περισσότερα από 20 χρόνια και πρέπει να συνεχιστεί. Μακάρι να βλέπουμε περισσότερους αγώνες δεξιοτεχνίας όπως αυτός που κάναμε σήμερα. Νομίζω ότι είναι το κλειδί για να μάθουν τα παιδιά μας καλύτερο ποδήλατο και να έχουμε μεγαλύτερη εξέλιξη. Καλησπέρα από τον Άγιο Ανδρέα στις Πανελλήνιες ημέρες νεολαίας. Οι μικροί μας αθλητές συμμετείχαν στο αγώνισμα της δεξιοτεχνίας και το απόγευμα έχουμε το αγώνισμα του Eliminator. Μικρή διαδρομή τεχνική, γρήγορη, για να κάνουν χρονόμετρο πρώτα για να προκριθούν καραμπινάκι στα προκριματικά που τρέχουν ανά 4 αθλητές για να αναδειχθεί ο νικητής. Καλή τύχη σε όλα τα παιδιά, πάμε δυναμικά! Συγχαρητήρια στην Εθνική Ομοσπονδία Ποδηλασίας και του ΣΥΦΑΓΕ για αυτόν τον υπέροχο αγώνα που διεξάγεται αυτή τη στιγμή. Όλα τα σωματεία όλης της Ελλάδος έχουν έρθει για να τιμήσουν με τη συμμετοχή τους πρώτα, γιατί είναι χαρά για τα παιδιά να συμμετέχουν σε αυτούς τους αγώνες, και βλέπουμε ότι το μέλλον της Ελληνικής Ομοσπονδίας Ποδηλασίας, της ποδηλασίας στην Ελλάδα, είναι αυτή τη στιγμή στον Άγιο Ανδρέα, εδώ στις εγκαταστάσεις του Δήμου Αθηναίων. Είναι η δεύτερη χρονιά που ερχόμαστε στις ημέρες νεολαίας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ. Τα παιδιά περνάνε πάρα πολύ ωραία. Γνωρίζουμε παιδιά από άλλα μέρη της Ελλάδος, όχι μόνο από τα Δωδεκάνησα που συνηθίζουμε να τρέχουμε αγώνες. Έχουμε τελειώσει τη δεξιοτεχνία, τα πήγαμε πάρα πολύ καλά και περιμένουμε τώρα το Eliminator και το 6C αύριο.